πάρα πολλούς, γι' αυτό. Και... εντάξει. Αλλά έχει πολύ ωραίο. Α, είδες. Πάρα πολύ ωραίο. Έλα, βάλ' τα. Έλα. Και πάρα πολύ ωραίο το ποτηράκι. Και... Πώς αγάπη μου, ε? Πώς αγάπη μου, λουλούδι μου. Τι λες τώρα. Ότι ακόμα ανακαλύπτω καινούργια πράγματα στην πόλη. Κάτι παθαίνω. Γεια χαρά, Χριστίνα εδώ για τους καινούργιους φίλους σε ένα ακόμα περιπατητικό βλογκάκι στο κέντρο της πόλης. Είμαστε δυτικά, δυτικά και πάλι, γιατί όλο εκεί γυρνάω και είναι οι υποχρεώσεις μου, οι δουλειές μου, οπότε το συνδυάζω. Είμαστε πάλι στη Φράγκον, όμως με κάτι ολοκένουργιο, με κάτι ολοκένουργιο για μένα, το οποίο με γέμισε και με μεγάλη ντροπή, γιατί ανακάλυψα ένα κτίριο του οποίου την ύπαρξη αγνοούσα και μιλάμε για ένα διαμάντι της αρχιτεκτονικής, ένα ιστορικό κτίριο που στεγάζει τα διοικητικά δικαστήρια Θεσσαλονίκης. Μιλάμε για μεγάλη ντροπή, καθότι και αρχιτεκτόνισα και δεν ήξερα την ύπαρξη αυτού του κτιρίου στην πόλη μου. Μου έχει κάνει εντύπωση, βέβαια, που ποτέ δεν είχε γίνει αναφορά σε αυτό το κτίριο, σε κάποιο μάθημα για την ιστορία της αρχιτεκτονικής της Θεσσαλονίκης. Συνήθως, μέσα στο πανεπιστήμιο, που κάναμε πάρα πολύ ιστορία αρχιτεκτονικής, μελετούσαμε ενδελεχώς και την αρχιτεκτονική της ίδιας της Θεσσαλονίκης αναλυτικότατα. Και πάντα η αναφορά γινόταν κυρίως για το πολεοδομικό σχεδιασμό της Αριστοτέλους, και ποτέ μα ποτέ δεν προχωρούσαμε περισσότερο και σε γειτονικότερα έτσι κτίρια. Και μου έκανε αυτό τεράστια εντύπωση. Ίσως εγώ έλειπα σε κάποια παράδοση, πάντως δεν υπήρχε αναφορά ούτε καν σε κάποιο βιβλίο. Και αναζητώντας πληροφορίες για αυτό το συγκεκριμένο κτίριο, δεν μπορούσα να βρω πάρα πολλές λεπτομέρειες, πέρα από το όνομα του αρχιτέκτονα που το έφτιαξε, που είναι ένας επωνομαζόμενος Ιόζεφ Πλέιμπερ, κάπως έτσι. Το κτίριο χτίστηκε το 1926 και μάλιστα το ενδιαφέρον σημείο είναι ότι έχει την ίδια αισθητική και το ίδιο αρχιτεκτονικό στυλ με την πλατεία Αριστοτέλους. Έχει αυτό το χαρακτηριστικό νέο βυζαντινό μοτίβο και χτίστηκε ταυτόχρονα και την ίδια
περίοδο, χρονική περίοδο που χτίστηκαν και τα κτίρια της πλατείας Αριστοτέλους, που εμένα αυτό αυτομάτως μου δημιουργεί την αίσθηση ότι πρόκειται για την ίδια σχολή, ότι πρόκειται για την ίδια αρχιτεκτονική ομάδα. Γιατί ο Γάλλος αρχιτέκτονας που επιμελήθηκε τον ανασχεδιασμό της Θεσσαλονίκης μετά τη Μεγάλη Πυρκαγιά το 1917, ο Ernest Embrard, δεν εργαζόταν μόνος του πάνω στον ανασχεδιασμό της πόλης, εργαζόταν μαζί με την ομάδα του. Και φαντάζομαι από τη στιγμή που αυτά τα δύο σημεία της πόλης έχουν ακριβώς την ίδια αρχιτεκτονική, πρέπει να μιλάμε για την ίδια αρχιτεκτονική ομάδα. Αλλά αυτό δεν έχει αναφερθεί ποτέ σε κάποιο βιβλίο από αυτά που έχουν πέσει στην διδακτέα ύλη μου. Τέλος πάντων, αυτό μου δίνει περισσότερο ένα βήμα για αναζήτηση και έρευνα. Οπότε, έχω καινούριο υλικό. Παραφημένη από αυτά που βλέπω από τη βόλτα και δεν έχω διάθεση να μιλάω, προτιμώ σε voice-over. Αλλά έτσι να ξέρετε ότι υπάρχει άνθρωπος πίσω από την καμέρα και αυτός είμαι εγώ. Όσο εσείς θα βλέπετε και άλλες γωνιές της πόλης, πάλι εκεί γύρω-γύρω, είμαστε γύρω-τριγύρω στη Φράγκον, Ιάνος Δραγούμη, σε γωνίτσες της Θεσσαλονίκης πάρα πολύ τουριστικές που έχουν έτσι ένα νεοκλασικό χαρακτήρα και φιλοξενούν καφέ και εστιατόρια υψηλής αισθητικής και ποιότητας, ευχής έργων, να τα δούμε και πιο αναλυτικά στο μέλλον, γιατί όχι, με κάποια reviews, γεροί να είμαστε. Λοιπόν, ήθελα έτσι λίγο να κατσομπολέψω, να κάνω ένα αστικό κατσομπολιό σε σχέση με την περιοχή, ότι ας πούμε η οδός Φράγκων, που είναι πάρα πολύ γραφική περιοχή εκεί γύρω στην περιοχή Αγίου Μινά, κόβεται στη μέση κυριολεκτικά από την οδό της Δωδεκανήσου, η οποία είναι μια άσχημη οδός, είναι μια αδιάφορη οδός, πολύ έχει μια ενταστριαλιά, αλλά μια άσχημη, έτσι έχει έναν μπρουταλισμό αδιάφορο που δεν σε προειδεάζει στο ότι μπορεί στο βάθος της να κρύβονται διαμάντια. Μάλιστα σε αποθαρρύνει στο να χωθεί στα στενάκια, φοβούμενος ότι περνάς σε μια άλλη πόλη πιο κακόφημη. Γιατί όντως τα δυτικά, οι δυτικές συνοικίες του κέντρου της Θεσσαλονίκης, κοιτώντας προς σταθμό κλπ, είναι κακόφημες περιοχές, κακά τα ψέματα. Και τα τελευταία χρόνια λίγο υπάρχει μια διάθεση ένταξης αυτών των συνοικιών και αναβάθμισης αυτών των συνοικιών. Οπότε
δεν θα πήγαινε καν το μυαλό μου ότι θα μπορούσε να υπάρχει τέτοιο διαμάντι σε εκείνη τη μεριά της πόλης, που μάλιστα αυτή για τον Νίτσα εκεί, μιλάμε τώρα για ένα δρόμο ο οποίος, ρε παιδί μου, βαριά να είναι 500 μέτρα μήκος, βαριά σας λέω εγώ, και έχει δημιουργηθεί μια πιάτσα και στα δικαστήρια, που επειδή έχει πάρα πολύ τέτοιου τύπου κινητικότητα και φιλοξενεί, ας πούμε, δραστηριότητες πιο διοικητικές των δικαστήριων, είναι λίγο κλασάτη περιοχή και έχει συγκεντρώσει γύρω του πάρα πολλά εστιατόρια τα οποία είναι γαστρονομικές, έτσι, δυνατές επιλογές, πώς να το πω. Λοιπόν, οπότε έχει ψωμί υπόθεση. Κάτι βέβαια που με στεναχώρησε αρκετά είναι ότι στο ίδιο κτίριο, το οποίο είναι γιγαντιαίο, γιατί κάποτε ήταν και κολέγιο, τι ήταν, στο ίδιο κτίριο κάτω-κάτω υπήρχαν και άλλα καταστήματα διαφορετικά και πολλά ήταν κλειστά. Είχε και φαρμακεία, είχε και Ινστιτούτα Αισθητικής, λίγο πιο φινετσάτα, ρε παιδί μου, έχει έναν πολύ ευρωπαϊκό αέρα. Βέβαια αυτό είναι και ο μεγάλος μου καημός, γιατί η Θεσσαλονίκη πραγματικά, αφού είχε σχεδιαστεί από Γάλλους αρχιτέκτονες, είχε πάρα πολλές προοπτικές, ήτανε μάλλον ένα ευρωπαϊκό στολίδι, το οποίο φυσικά με τους πολέμους και τους βομβαρδισμούς κατήντησε να είναι, εντάξει, ξέρετε, το χέρι της ανοικοδόμησης λίγο χάλασε αυτή την αισθητική της πόλης. Τι να κάνουμε, και αυτά στο πρόγραμμα.
Κάπου εδώ όμως θα σας αφήσω, γιατί δεν υπάρχει πολύς χρόνος για μοντάζ. Σας έχω συνηθίσει σε μεγαλύτερα βιντεάκια, αλλά και αυτό το 17 λεπτό καλό είναι, μια χαρά είναι. Απολαύστε λίγο το ραμπούλι, το γατούλι μου, το παιχνιδιάρι μου, και αξίζει να μείνετε ως το τέλος για να ακούσετε και το τραγούδι των Βατραχιών. Έχουμε ένα ρέμα εδώ κοντά στην περιοχή που μένουμε, που τώρα που είναι καλοκαίρι είναι γεμάτο στα βατραχάκια, και πάω και ακούω τα, πώς τα λένε, δεν ξέρω, τα κουάξ που κάνουν. Σας φιλώ, σας χαιρετώ, θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Ανεβαίνει και podcast, να ζυγώσετε και από το podcast των τζιτζικιών, υπάρχει κάτω στο κουτί περιγραφής, να με ακούτε. Λοιπόν, και ως την επόμενη φορά, να είστε καλά και να κρατάτε γερά και δυνατά. Yeah.